Κυριακή Νασιούλα, χορογράφος, αρχιτέκτονας και εικαστικός, είναι μια σύγχρονη αναγνωρισμένη καλλιτέχνης το New Media Art. Δημιουργεί διαμεσικές παραστάσεις, στοχεύοντας στην κατάργηση των ορίων των τεχνών. Συμπλέκει καλλιτεχνικά μέσα, όπως το σύγχρονο χορό, βιντεοπροβολές, performance, λόγο, μεταβαλλόμενες εγκαταστάσεις, εμπλοκή του κοινού και μουσική σύνθεση σε έναν οπτικοακουστικό πίνακα μεγάλων διαστάσεων. Δημιουργεί και χορογραφεί ως αρχιτέκτονας. Αφηγείται χρησιμοποιώντας κινούμενα σώματα, υλικά και δημιουργικά μέσα ως μια μεταβαλλόμενη σύνθεση στο χρόνο. Παράλληλα, ορίζει τη δουλειά της ως διεπιστημονική, συνδυάζοντας την τέχνη με την επιστήμη. Το θέμα του έργου της με τίτλο 4+1 που παρουσιάστηκε στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά τον Ιούνιο του 2024 αναδύθηκε μέσα στα εργαστήρια του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Εκεί πραγματοποίησε κινησιολογική έρευνα στα 4 στοιχεία της φύσης και τα φαινόμενά τους, όπως τις κινήσεις των μορίων σε μικροσκόπιο, των πυρκαγιών ή των σεισμών. Στο αντισεισμικό εργαστήριο της δόθηκε απάντηση για το πώς θα μπορούσε η γη να σωματοποιηθεί ως στοιχείο της φύσης. Μετέφρασε τα δεδομένα της σε κινησιολογικό αυτοσχεδιασμό και χωρικές συνθέσεις, δημιουργώντας έναν άχρονο χώρο όπου τα 4 στοιχεία της φύσης συνδιαλέγονται ως παλώμενα σώματα μέσω μιας ενορχιστρωμένης αρχαίγονης λειτουργίας. Δονούνται ηραίουν σαν μεγεθυμένα μόρια της ύλης, υπό την επίδραση των φυσικών φαινομένων. Οι εικαστικές βιντεοπροβολές, ο ήχος, το φως δηλώνουν πως κάθε διαίρεση απαλήφεται στη δίνη μιας συλλογικής ενωτικής πράξης, φωνάζοντας ότι όλα είναι ένα. Καλούν το κοινό σε μια βιωματική εμπειρία, τη βύθιση σε ένα αιωρούμενο οπτικό περιβάλλον, σε έναν ποιητικό συμπαντικό χορό, εκεί όπου μπορεί κανείς να αφαιθεί στην παρατήρηση της φύσης όπου ανήκει, να επιλέξει με ποιο στοιχείο θα σχετιστεί, ανακαλύπτοντας ότι οι ίδιες φυσικές δυνάμεις βρίσκονται μέσα του, να συνδεθεί με το σώμα του, το περιβάλλον και τους γύρω του, να βιώσει την ουσία της ύπαρξής του. Στο έργο της Κυριακής Νασιούλα 4+1, άνθρωπος και φύση γίνονται ένα. Η επιστήμη με την τέχνη, αλλά και οι διαφορετικές τέχνες μεταξύ τους, επίσης ενώνονται, γίνονται ένα.